Έκατσα και γράψα κάτω τι σκέφτηκα. Πόσα ριζώσεις χρειάστηκα, πόσα σπατάλησα, με πόσα πορεύτηκα. Έκατσα και γράψα νούμερα, τις νίκες, τις ήττες, τα λάθη που γύρισαν μπούμεραγκ. Μέτρησα πόσο συγχώρεσα, πόσο το μίσος που μέσα μου χώρεσα. Ξέρω πως βόρεσα, ξέρω πως άντεξα όσο κι αν πόνεσα. Είμαι και πάλι εδώ, γράφω χιλιόμετρα, σκύλς βελτιώνω και κάνω παλιόπαιδα. Σε τάξη τους βάζω παρόλο που δεν γουστάρω στρατόπεδα. Σε μια κοινωνία με ψεύτες και ανθρώπους που ψάχνουν τους φταίχτες. Και είναι εκείνοι που κάλυψαν ποιους και ποιοι είναι στα αλήθεια οι κλέφτες. Πες μου τι θέλεις να μάθεις για την ιστορία του Φοίνικα. Λάθη που έγιναν γίναν πολλά, μα ποτέ δεν φερθήκαμε ανήθικα. Δεν θα προδώσω ποτέ μου κανένα, κάποτε κάπου ορκιστικά. Στέκομαι πλέον στα πόδια μου όρθιος, πάλι ξανά αναγεννήθηκα. Πες μου τι θέλεις να μάθεις για εκείνα τα χρόνια, για εκείνους που ανέδειξα. Ανθρώπους και φίλους που γίναν αδέρφια και μείναν μαζί μου απέκτησα. Πες μου ποιον βλάκα να βάλω στη φάκα, να μάθεις και ποιους τους απέκλεισα. Αν θέλεις να μάθεις για μένα ως Φοίνικας, πως στην ψυχή μου ανέστησα. Άκυροι νέοι συμμετέχοντες, νέο αίμα να μάθει τι παίζει στη λίγα. Με φύτια και με χαμελέοντες, διαλέγεις το χρώμα, τους παίκτες το σήμα. Και coach αν θέλεις και πρέτορες, ψηφίζεις, ορίζεις κι αν θέλεις να πείσεις. Μιλάς, συζητάς με συντρέχοντες, πες μου αν θέλεις να μπεις σε ένα γκρουπ για να μάθεις. Να μπεις στη ρουτίνα, να χάσεις, να πάθεις. Πολλές καταστάσεις σε κάνουν ακόμα πιο δυνατό. Κι έτσι θα βγεις και θα βρεις την πορεία να το συμβατώ. Κι αν κάποιοι σου δείξουν ασέβεια, σημασία μη δώσεις κι αγνόησε που κάθες κατά τη μιζέρια. Πες μου τι θέλεις να μάθεις για την ιστορία του Φοίνικα. Λάθη που έγιναν γίναν πολλά, μα ποτέ δεν φερθήκαμε ανήθικα. Δεν θα προδώσω ποτέ μου κανένα, κάποτε κάπου. Αν θέλεις να μάθεις για μένα ως Φοίνικας, πως στην ψυχή μου ανέστησα. Κι αν θέλεις να μάθεις το βάθος στο δάσος, ποιος είναι αυτός που γριλίζει. Ο λύκος στον κάθε τη χάρπα στο από το λαιμό τον αρπάζει για να το ζυγίσει. Αν είσαι σωστός στη σχολή του θα μπεις μοναχά άμα σε εκτιμήσει. Και σαν Φοίνικας τον εκτιμώ, γιατί και να πέσεις θα κοιτάξει να σ' αναγεννήσει. Και θα πεις τότε ποιοι είναι οι λόγοι που κλείστηκα. Γιατί άργησα τόσο αφού είχα ανθρώπους κοντά μου, αλλά εξαφανίστηκα. Θα θέλεις να μάθεις να δεις γιατί μέσα στις τάχτες μου πνίγηκα. Τότε άκουμε πάλι και βάλε να ακούσεις για εκείνες τις μνήμες του Φοίνικα. Γιο. Καλησπέρες. Καλησπέρες. Σκερόπουλος μπήκε για δράμα, ακούω. Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Ανανεωμένο non-LOL stream, δεν το έχουμε ξανακάνει. Θα πάει πάρα πολύ καλά. Podcasty. Λοιπόν, είμαι ο Βασγούλφ, για όσους δεν με ξέρουν. Τοξικός founder της Howl, ο πιο τοξικός άνθρωπος στα eSports θεωρώ ότι είμαι, με διαφορά μετά τον Σκερόπουλο. Έχω μαζί μου τον Μάρκο. Μάρκο, μας ακούς? 1-2. Καλησπέρα. Λοιπόν, έχουμε κάνει έτσι μια, ας το πούμε, προεργασία για το πώς θα πάει το σημερινό announcement stream. Θα είναι το πρώτο από μια σειρά από streams που θα κάνουμε στο off-season για συγκεκριμένο σκοπό. Συγχωρήστε με για την εκφάνιση, είμαι καβάκι από δουλειά, ενώ από τα μπουζούκια. Λοιπόν, ο στόχος είναι σήμερα να μιλήσουμε λίγο τι είναι αυτό που κάνουμε εδώ, γιατί πατάμε κουμπιά τόσα χρόνια, γιατί μας αρέσει. Γι' αυτό και έχουμε και τον Μάρκο που είναι πλέον ο Art Director της ομάδας, ασχολείται κυρίως με το content και την πρόθεση και με φορσάρει να βγάζω content. Και μετά να κάνουμε μια σειρά από ανακοινώσεις για την ομάδα του League of Legends, που είναι και πλέον στις 8 ομάδες του HLL, μεγάλο hype. Να πούμε πώς θα στήσουμε το δικό μας το tryout season, με ποιο τρόπο που έχουμε σκεφτεί ένα δικό μας πρόγραμμα καινοτομίας, θα το ονομάσουμε, και sports και e-sports, τις επόμενες 6 εβδομάδες. Μετά έχουμε μια πάρα πολύ ωραία ανακοίνωση για τους παίκτες / staff κλειδιά για αυτό το off-season και το επόμενο winter split που έχουμε ήδη κλείσει. Και μετά σιγά σιγά θα έχουμε μια πολύ ωραία ανακοίνωση. Δεν θα πω τίποτα, Μάρκο, σωστά? Δεν λέω. Κρατάω. Σωστά.
Καλά δεν λέω. Ναι. Ωραία. Άστο, για Ωραία. την Έχουμε ώρα. μια Έκπληξη. ανακοίνωση, μια έκπληξη ακόμα για το τι θα κάνει το Howl Brand στο επόμενο διάστημα. Και κάπου εκεί θα κλείσουμε, γιατί δυστυχώς πρέπει να κοιμηθούμε κάποια στιγμή, κυρίες και κύριοι. Γιατί θα δείτε ότι στις ανακοινώσεις θα μιλήσουμε για sleep schedule. Όποιος πρέπει να παίζει Howl από το επόμενο διάστημα θα κοιμάται αναγκαστικά στο 10.30. Λοιπόν, αστείευομαι. Ξεκινάω. Μάρκο, πόσα χρόνια γνωριζόμαστε? Πες λίγο εδώ, μίλα λίγο, βοήθησέ με λίγο. Ήθελα να απαντήσω σε πολλά πράγματα από αυτά που είπες, είναι η αλήθεια. Δεν νομίζω κάποιος να μην σε ξέρει πλέον. Ορίστε, ψέμα αυτό. Δεν νομίζω κάποιος να μην σε ξέρει, γιατί είσαι το πιο τοξικό, τέλος πάντων. Οπότε, ας πάμε λίγο από τα αρχικά, ναι. Γνωριζόμαστε σίγουρα από το 17. Η ιδέα έπεσε λίγο αργότερα, αλλά πάντα υπήρχε εκεί. Με ανατροπές, με πάνω κάτω, με διάφορα struggles από την αρχή, μόνο και μόνο για να δέσουμε εμείς οι δύο. Ισχύει αυτό. Αλλά υπήρχε πάντα, υπήρχε εκεί. Η ιδέα υπήρχε, είχαμε την όρεξη και οι δύο από την αρχή. Ίσως είχε το vision παραπάνω, θα στο δώσω αυτό, αλλά ναι. Είμαι εδώ για να το δείξουμε και στον κόσμο πλέον αυτό. Λοιπόν, παιδιά, ο Μάρκος είναι ο πρώτος παίχτης που έπαιξε ποτέ σε ομάδα που έφτιαξα στο League of Legends. Νομίζω ήμουνα η τέταρτη στο Πολυτεχνείο. Είχα κάρα καταθλιψάρα. Είχα τερματίσει τον αθλητισμό. Δεν ήξερα τι να κάνω με τον χρόνο. Την πέσα μου θα πω. Και έπαιζα LOL φτασουκού. Ήμουνα Diamond 3 εουνέ. Στην καλύτερη να ήμουν Diamond 3 εουνέ. Και ψάχα να δω αν υπάρχει κάτι πέσα από το. Μην χάνουμε τον χρόνο μας. Και κάπως έτσι βρήκαμε τον Μάρκο, βρήκαμε άλλους 2-3, φτιάξαμε μια ομάδα. Ο Μάρκος ήταν ο καλύτερος παίκτης που είχαμε διαφορά, γιατί ήμασταν όλοι λουμπάδες, by the way. Φανταστείτε. Και κάπως έτσι μπήκαμε στην Paragon Phoenix, που ήταν ένα. Όχι ακριβώς στο άξιο που είναι τώρα, πιο ερασιτεχνικά ακόμα. Και το 19 μας είπανε, παιδιά, φτιάξτε μια ομάδα να είμαστε στη Ruby, παίξτε LOL. Εντάξει, κάπως έτσι είναι η αρχή. Νομίζω ότι ήμασταν εκοφαντικά πολύ νουμπάδες για να μιλήσουμε για το case αυτό, αλλά η απόλυτη αλήθεια είναι ότι θεωρώ ότι δεν θα μπορούσα να αξιολογήσω εγώ προσωπικά, τι κάνει Howl τώρα και πού πρέπει να πάει στα επόμενα 2-3 χρόνια, αν δεν είχα περάσει από το να είμαι ένας ραντομάς στο Challenger Mode, να τρώω stomp στα ημιτελικά κάθε 10 λεπτά. Οπότε θεωρώ ότι αυτό το Struggle Fest, το 19, το 20, μέχρι το 21 που πρακτικά η Howl λόγω του Adequate κυρίως πήρε υπόσταση, να παίζουμε... Shout out Adequate. Να παίρνουμε αυτό το κλασικό, έτσι, το λίγο το ερασιτεχνικό vibe. Πολλοί παίχτες έχουν περάσει από τα roster αυτά, τα αρχικά, της Ruby, αλλά Unknown 5, Undefined που παίζει τώρα HLL, ο Gas που είναι στρατό, ελπίζω να μας βλέπει, δεν ξέρω τι καιρό έχει εκεί πέρα το στοιχείο. Αλλά πολλοί παίχτες έχουν περάσει από αυτά τα rosters, αλλά δεν είχαμε ποτέ φανταζόμασταν ότι θα κάνουμε κάτι, αλλά δεν ξέραμε ούτε εμείς τι. Οπότε ήρθε κάπου εκεί το 21 ο Adequate και μου λέει, Άγγελε, να σου πω κάτι. Θες να φτιάξεις μια ομάδα αντί να είσαι Paragon Phoenix Ruby? Και λέω, τι είναι αυτό, είναι δύσκολο. Τι πρέπει να κάνω? Μου λέει αυτό που κάνεις και τώρα, απλά μου λέει αντί να παίζεις, μίλα τους. Γιατί είμαι και λίγο παραλαπίπας. Λίγο. Φτιάξαμε τη Howl λοιπόν το 21, το πρώτο logo το φτιάξε πάλι ο Adequate, shout out Adequate, και από το 21 μέχρι το 23 βγήκαμε δεύτεροι, τορκίζομαι, σε ό,τι κατηγορία υπήρχε, χωρίς να είναι το GL2D. Δηλαδή παίξαμε από GLAL, Paragon Phoenix, GL3D, ονομάστηκε αλλιώς, σε κάτι εξωτερικά αεραστεχνικά πρωταθλήματα. Όπου πηγαίναμε, βγαίναμε δεύτεροι. Γιατί βγαίναμε παντού δεύτεροι? Γιατί είχαμε ελληνικό στοιχείο μόνο. Παίζαμε με ελληνικά οργανικά παίχτες. Εγώ είχα μια κάβλα, έτσι, sorry για τη λέξη, αλλά ακόμα δεν είμαστε sponsor stream, οπότε τι είπα, ψέμα. Λοιπόν, οπότε στην πραγματικότητα έβγαινα έτσι με μια κάβλα να στηρίξω παιδιά και άτομα που ζούσαν το ίδιο struggle με μένα τότε, όταν έπαιζα LOL. Οπότε ήθελα ψών και ντε να μην πάω να φέρω 2 με 3 μεγάλα ονόματα να κάνουμε τον μπραφ. Το οποίο δεν δούλευε, γιατί πάντα έφερε ένα superstar μια άλλη ομάδα. Βλέπε SRG, βλέπε TPX, βλέπε APM. Όλες τις ομάδες μας έχουν κερδίσει αυτό το stage. Και εμείς παίζαμε με το Vazgulf να παίζει ζούγκλα, να παίζει Trundle, Phaseless, level 3, κίνηση, bot, χάσαμε, θεφ. Αυτό, το κλασικό. Αλλά, δεύτερο lesson learned, και νομίζω θα με μπακάρει ο Μάρκος σε αυτό, από το 21 μέχρι το 23, χάσαμε παντού. Δεν ξέρουμε να χάνουμε εμείς εδώ. Δεν ξέρουμε κάτι άλλο. Έχουμε μάθει να χάνουμε. Full. Δεν έχουμε κερδίσει
Πρώτη φορά κερδίσαμε κάτι το Δεκέμβριο του 24. Δεν είχαμε πάρει τίτλο ούτε σε περιπτεριακό πρωτάθλημα ερασιτεχνικής Ιταλίας, Ανατολική Ουγκάντα. Δεν Οριακά ούτε σε κλάσ μέσα στο League of Legends το κλάνι. Ούτε σε κλάσ. Κάποιος θα τρέχει πάντα. Οπότε είμαστε πάντα δεύτεροι. Καλή ομάδα, ψηλο decent. Είχαμε εκεί τον Goal, Sins, Envy να μας τρέχει λίγο, να μας νικάει, να μας ανεβάζει συνέχεια τον πύχη, αλλά μας νίκαγε πάντα. Δεν νικάγαμε ποτέ. Δεν έχουμε νικήσει ποτέ ομάδα που είχε πιο professional structure. Εγώ το κάνω disband το roster το 23. Περίπου. Το GLAL, GL3D γίνεται κάτι περίεργο, κάτι αλλάξαν, δεν κατάλαβα πέρσι. Εγώ ήμουν πάρα πολύ busy, όντας λίγο πιο μεγάλος πλέον σε ηλικία. Δεν μπορούσα να τρέξω μια ομάδα ερασιτεχνικά, δεν μου βγάζει νόημα. Οπότε λέω, παιδιά, I'm gonna stop this. Και το ψιλοσταμάτησα, μπήκε μέσα ο Μάρκος, έκανε κάτι προσπάθειες, το σήκωνε το roster, μετά ξανά έπεφτε το roster. Μάρκο, μίλησε μας για αυτό το φοβερό κομμάτι λίγο, να γελάσουμε. Ήταν, αν θυμάμαι καλά, τη στιγμή που και εγώ βγήκα τελείως από την ομάδα και ήμουνα πιο πολύ στο κομμάτι, ωραία, τώρα αρχίζουμε και οργανώνουμε πράγματα. Αφού είχαμε φάει όλες αυτές τις νύλες, να πω, με τη δεύτερη θέση, ξεκινήσαμε να φτιάχνουμε, να μαζεύουμε άτομα, να χαϊπάρουμε κόσμο, να χτίζουμε πάνω σε άτομα που θέλουν να παίξουν, να βλέπουμε vision από άτομα που έχουν κάτι ξεχωριστό και να πατάμε πάνω σε αυτό, να τους εξελίσσουμε. Το κάναμε. Δεν πίστευε σχεδόν κανένας. Απογοήτευση, struggle, hustle, ξανά και ξανά. Μέρα, νύχτα, ξημέρωμα. Ήμασταν σε calls και απλά προσπαθούσαμε να βρούμε τι φταίει, πώς μπορεί να γίνει, πού είναι η λύση τέλος πάντων. Και να πούμε και το αστείο για αυτούς που δεν ξέρουν το story, λίγοι το ξέρουν το story αυτό, η Howl έχει πέσει και από την τρίτη κατηγορία. Δηλαδή όταν το Paragon Phoenix είχε πολλές κατηγορίες και λεγόταν GLAL 1, GLAL 2, GLAL 3, Surrogate κάπως, είχε πέσει η ομάδα στην τέταρτη κατηγορία. Παίξαμε τους TPX που ανεβαίναν τότε, που και TPX τώρα είναι έτσι η ομάδα, και έπρεπε να παίξω το καλοκαίρι, παιδιά, εγώ solo queue για να είμαι presentable, να μπορώ να παίξω το Surrogate πρωτάθλημα, να μας ξανανεβάσω. Άρα καταλαβαίνουμε ότι meme ξε-meme είναι ψηλό meme. Λοιπόν, με μαγιό την παραλία. Στην κυριολεξία με μαγιό και παιδιά τότε ήμουνα και με χωρίσανε για αυτό το λόγο. Αστείευομαι προφανώς. Λοιπόν, Ναι, δεν έφυγε αυτό. Δεν έφυγε αυτό. Αλλά να σε κόψω λίγο ακόμα για κάτι. Βεβαίως. Θέλω να πω καλησπέρα σε όλους που έχουν μπει στο chat. Σας βλέπουμε όλους. Δεν χαιρετάμε γιατί το έχουμε πάρει τρένο σίγουρα, γι' αυτό δεν χαιρετάει ο Άγγελος τόση ώρα. Θέλουμε να πούμε την ιστορία. Ναι, έχουμε ένα με βάση ενός πλάνου. Καλά, αλλά σας βλέπουμε όλους. Κύριε Βέρε, σε βλέπουμε εσένα και με τις δύο μπλούζες που έχεις, Χάουλ. Και τις δύο τις έχεις βάλει. Λοιπόν. Μη σποιλάρεις. Συγγνώμη. Οπότε κάποια στιγμή το 23 εγώ λέω, παιδιά, δεν μπορώ να τρέξω αυτό όλο το project. Δεν βγάζει καταρχάς λεφτά, δεν θα βγάλει λεφτά ποτέ. Με πιάνουν κάτι φάσεις κινησμού προς πίσω, δεξιά-αριστερά, δεν μπορώ. Ο Μάρκος τώρα, ας πούμε, προχθές μου λέγε σταμάτα να πηγαίνεις πικρολιές νερό, πάμε να κάνουμε stream. Ξεκόλα. Το παθαίνω αυτό καμιά φορά. Λίγο παθαίνω ένα τσότσο και λέω όλα μάταια. Ψοφάμε όλοι, παίχτε από τον έκτο, δεν ξανασχολούμαι και μετά ξαναγυρνάω και λέω πάμε, θα σηκώσουμε ευρωπαϊκό. Τελείωσε Ευρώπη τώρα. Λοιπόν, ναι, οπότε ναι. Οπότε το 24 έρχεται το Unknown. Ενώ εγώ έχω βγει από το industry και μου λέει ρε εσύ, off-season η Paragon Phoenix τρέχει ένα πρωτάθλημα πέρυσι το Σεπτέμβρη. Θες να μπορείς να παίξουμε για καβλάντα? Του λέω τι? Μου λέει κατέβασε τον Γκέρβερο, πάρε τον Γκρίζι, πάρε τους δικούς σου. Μου λέει και κατέβα, μου λέει, για καβλάντα. Πάρε και τον Undefined. Λοιπόν, κατεβήκαμε, φάγαμε άπειρο ξύλο. Παίξαμε 2 split Paragon Phoenix, πάλι παίζαμε για καβλάντα, δεν παίζαμε σοβαρά, τρίτη κατηγορία. Και κάπως φτιάξαμε μια ομάδα, ήρθε ο Ντρόφαν, κόλλησε από solo queue pub, ο Unknown έπαιζε με 68 δάχτυλα το λεπτό, ήταν 7.000 LP. Κάπως κάναμε qualify για HCC το χειμώνα, πήραμε το hype, κερδίσαμε το Paragon Phoenix, πρώτο τίτλο που κερδίσαμε ποτέ. Βγήκαμε δεύτερη το χειμώνα, ενώ κάναμε qualify για HCC στα καπάκια. Και νομίζω ότι από εκεί και μετά με κάνανε λίγο, με χαϊπάρανε, το δικό μου το community με χαϊπάρε. Δηλαδή εγώ δεν ασχολιόμαι με το LOL και μου λένε, τι λες τώρα, πας καλά, είμαστε εδώ, παίξε. Και λέω πώς θα παίξουμε τώρα, δεν έχουμε άλλους παίχτες, κουραστήκαν οι δικοί μου και ήρθε μετά ένας τύπος με κάτι γυαλιά. Ήταν ο Μάρκος εκείνο το Σάββατο μες στην κλίση. Νίκος Κέχρης. Λοιπόν, ήρθε μόνος του, παιδιά, αρχίζομαι.
Ήρθε μόνος Shout του. out. Βγήκε μόνος του Νίκος και έχρισε τον κόλ. Ένα Σάββατο βράδυ, εγώ θέλω να βγω να πιω ποτό και μου λέει: Λοιπόν, θα σου μιλήσω, μου λέει. Και άρχισε και μου δείχνει video review, παλιά δικά του. Του λέω: Μπρο, τι μου λες? Μου λέει: Θέλω να παίξω Howl. Του λέω: Μπρο, η Howl γενικά είμαστε εδώ ένα παρεάκι, παίζουμε λίγο Legends, δεν είναι ψιλομίμ, δεν είναι κάτι φοβερό. Μου λέει: Κοίτα να δεις, θα ανεβάσω ένα roster στην πρώτη κατηγορία. Ήταν νομίζω Μάρτης, βράδυ. Άνοιξε μου κάτι Ιταλία 3, κάτι Σουηδία 4 πρωταθλήματα, κάτι try out, ισπανικά, έπαιζε Τζάρβαν, Άρη, support. Περίεργα πράγματα. Εγώ έχω γεράσει τηλεποριακά, δεν ξέρω τα κουμπιά. Τι λέω, ωραία, ξέρω εγώ, πάμε. Στείλουμε ένα roster, στείλουμε δεύτερο roster, στείλουμε τρίτο roster, αλλάζουμε 50 παίχτες, κερδίζουμε το Spring. Κοιμήθηκε ο Θεός. Εγώ θα έλεγα ότι χτίστηκε σωστά το structure εκεί. Ωραία, χτίστηκε σωστά το structure, ήρθε ο Jovian, βάλαμε κάποιες δομές στο Spring και μετά το Struggle Fest του 21-24 μας έμαθε. Γι' αυτό το λέω το story κάπως και πάω στο επόμενο κομμάτι. Μας έμαθε ότι στο 25, που τώρα βρεθήκαμε, εγώ θα πιστεύω λίγο στην τύχη, κάπως κάναμε ένα Star Alliance και βρεθήκαμε σε ένα καλό movement. Έχουμε καλό hype. Το Spring είχαμε καλό hype. Και κατάλαβα ότι από το 21 μέχρι το 24 Howl είχε ένα brand identity. Δεν αλλάζει παίχτες, ακόμα και αν οι παίχτες τρέχουν. Έχουμε legit, υπάρχουν οι παιδιά incidents στο Discord server μας να παρακαλώ παίχτες να πατήσουν TP και να μην πατάνε. Είναι και στο chat. Λοιπόν, παρόλα δεν τους βγάζουμε τους παίχτες. Ότι δεν πάνε να μην πατάνε TP, δεν πάνε να πατάνε flash ego, είμαστε υπέρ του ego εμείς στη Howl. Healthy ego is good ego. Εντελώς. Οπότε δεν αλλάξαμε roster πολύ από το Spring μέχρι το καλοκαίρι. Κρατήσαμε τον Νίκολεξ σαν κεντρικό χαρακτήρα. Τον Jovian δεν τον κρατήσαμε σαν κεντρικό χαρακτήρα γιατί λίγο μας έκανε εκεί κάτι σουηδικά κόλπα. Πήγαινε LC, είπα λίγο να κερδίσει το Γιάνγκος. Φέραμε 2 ακόμα πολύ καλούς παίχτες το καλοκαίρι. Έλληνες. Μας βγήκε και ένα miracle κομμάτι ότι πρακτικά ο Speedy τον πήραμε support και έγινε ο θεός του LOL. Μαλάκα δεν ξέρω. Δηλαδή. Έπαιξε το κομμάτι του ο Νίκολεξ. Με πήρανε τηλέφωνο προχθές, κάτσε μιλάω, με Αμερική και μου το ζητάγανε και λέω: Παιδιά, λυπάμαι, δεν ανήκει σε εμάς, είναι στην Insidious, φέρτε τον πίσω, κάντε κάτι, δεν αντέχω. Λίγο η φάση είναι όπα. Οπότε βγήκε το project πολύ το καλοκαίρι, έκανε φοβερή δουλειά ο Μιχάλης, ο Michael Lem, ο coach. Που κάνανε φοβερό σκέλα τα παιδιά. Και ο SM έπαιξε απίστευτο League of Legends στο παρκέ. Ο Νίκολεξ έδειξε νομίζω 150 ώρες την εβδομάδα. Δεν κάνω πλάκα. 150 ώρες την εβδομάδα δούλευε στη Howl. Νομίζω κοιμότανε με ανοιχτό ψι. Ο Faded για κάποιο λόγο έγινε ο δαίμονας. Ο Samson στο top, Δανέζος αυτοκράτορας. Το πήγαμε τρένο το καλοκαίρι. Δεν τροπάραμε games στα Scrims. Δεν τροπάραμε games στο TC. Τροπάραμε ένα game στον τελικό και ένα game. Πες λίγο τα ονόματα από όλους τους παίκτες για τη θέση τους. Αυτούς που μπορεί να μην τους ξέρουν. Top, όλο το χρόνο. Το Planers... όχι, για το τελευταίο split. Θα τους πω όλο το χρόνο, δεν έχω θέμα. Τους θυμάμαι απ' έξω. Αγαπάω την ομάδα. Το Planers, το χρόνο είχαμε Tozue, Nino, το χειμώνα, που βγήκαμε δεύτερη. Το Sprote, το Spring και Γερμανός. Και Samson το καλοκαίρι. Ζούγκλες είχαμε τον Νίκολεξ και τον Galaxy, οπότε πρακτικά ζούγκλε είχαμε τους δύο μεγιστάνες της ελληνικής λίγας. Midlaner είχαμε τον γιο μου, τον Γκρίζι, τον αδερφό του γιου μου, τον Σαντανά, στο Spring και τον Fady το καλοκαίρι. Εντικάρι είχαμε τον Unknown, το Spring, το Hattori. Όχι, το Unknown, το Winter, το Spring είχαμε το Hattori και το καλοκαίρι είχαμε τον SM. Και Supports Undefined, Hididu και Speedy. Και coaches, τον Vazgulf, γι' αυτό η ομάδα βγήκε δεύτερη, τον Jovian, γι' αυτό κερδίσαμε και τον Michael Lem, γι' αυτό κερδίσαμε. Λοιπόν, αυτά τα 3 rosters. Δεν θέλω να μακρηγορήσω πολύ παραπάνω, γιατί δεν θέλω να κάνω. Θέλω να κάνω μια ιστορική αναδρομή να καταλάβετε πρακτικά, όσοι δεν μας ξέρετε πολύ καιρό, ότι στείλουμε το ελληνικό στοιχείο, οργανικό, το 25, βγήκε επειδή δεν θα αλλάξουμε παίχτες. Και το 26, θα το δείτε πιο μετά, θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας, γιατί είναι και στο χέρι των παικτών, από να σας πω και μετά, να μην αλλάξουμε παίχτες. Ας βγούμε και τελευταίοι. Η Howl πιστεύει σε αυτό που χτίζει και πιστεύει γιατί και δεύτερος να βγεις, που έχουμε βγει πολλές φορές δεύτεροι, και πέμπτος να βγεις και να μην κάνεις qualify και 18ος να βγεις, αν το στοιχείο σου κρατιέται,
κρατιέται. Και αυτό πιστεύουμε ότι έχει πλέον σαν business πρόσωπο, γιατί δεν είμαι πλέον στο παιχτικό, και ο Μάρκος το ίδιο. Αυτό πιστεύουμε ότι έχει marketing value. Πιστεύουμε ότι πρακτικά το να κάνεις develop ελληνικό ταλέντο από το 0 ή από το scratch δείχνει και δίνει competitive advantage. Κάτι άλλο, Μάρκο, πριν προχωρήσουμε, πώς κάναμε το HLR Promotion σε 7 χρόνια πιο αργά από ποτέ? Όχι, νομίζω τα κάλυψε όλα. Ωραία. Πάμε να δούμε ποιοι βοήθησαν σε αυτό εδώ. Από κοντά. Όχι. Πριν πάμε σε αυτό, Oh. θα κάνω ένα announcement, το οποίο το έχω τάξει, νομίζω, στην ελληνική σκηνή, στο Twitter, 8 χρόνια. Τους λέω για ένα πρόγραμμα εκεί περίεργο, ετοιμάζω, θέλω να κάνω. Όχι. Εδώ είμαστε. Συγγνώμη, το τίζαρα. Λοιπόν, ο Μάρκος στη Ρόλο βαράει, παιδιά, στη Χάουλ. Ο Μάρκος είναι ο πατέρας μου, φίλε Sleepy. Αν ο Μάρκος δεν με πιέσει να βγάλουμε content και τι content να βγάλουμε, θα παίζουμε απλά κουμπιά. Και δυστυχώς ή ευτυχώς δεν γίνεται έτσι. Οπότε ο Μάρκος είναι ο υπεύθυνος του Art Direction, άρα του marketing, για να τα λέμε απλά ελληνικά. Εντάξει, ή στην ουσία, εγώ θα δείξω σε εσάς που βλέπετε, αλλά όχι κάθε φορά στο stream, σε όλα τα υπόλοιπα social media, θα δείχνω τι κάνει ακριβώς η Howl για να καταλαβαίνουν όλοι. Ωραία. Και άρα, να μάθουν από αυτό. Ο storyteller, ο Ζήλια με το βιβλίο είναι ο Μάρκος. Απλά σε λίγο πιο Έλληνα και λίγο πιο όμορφο. Λοιπόν, Howl-a-thon. Το έχω τάξει. Το έχω τάξει πολύ καιρό στους δικούς μου. Το έχουμε κάνει καταρχάς στη Howl αυτό. Όχι ακριβώς έτσι όπως το περιγράφω εδώ, αλλά όχι τόσο συντατικό, αλλά έχουμε φτιάξει ένα, ας το πούμε, πάπυρο, με τον οποίο μπαίνει ο Βασγούλφ και αναγκάζει τον Κέρβερο να τρώει και να κοιμάται και να πατάει flash. Κάπως έτσι είναι αυτό που θα κάνουμε αυτό το off-season. Αποφασίσαμε, επειδή είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις tryouts, και επειδή πρακτικά καλός ή κακός οι πιο πολλές ομάδες στην ελληνική σκηνή συμπεριφέρονται στους παίχτες λίγο σε ένα structure ότι έλα εδώ ψηλέ μου, παίξε 4-5 tryouts, πιάσε games, αλλά άμα δεν μας αρέσει θα φέρουμε και έναν άλλον και δεν κάνει κανείς κανένα build. Εμείς θα αποφασίσαμε να τα κάνουμε όλα open source, είμαι και λίγο developer. Open source τι σημαίνει, δείχνω τι κάνω. Μια διαδικασία με την οποία θα δείξουμε ποιους παίχτες μας ενδιαφέρουν, είναι 12 αυτή τη στιγμή. 5 για ένα roster, 7 για ένα άλλο roster. Το κεντρικό roster έχει 7, το μικρότερο έχει 5 που τους έχουμε ψιλοκλείσει. Και βοηθώντας on stream με 3 stream τη βδομάδα που θα είμαστε αναγκαστικοί να streamάρουμε για να βγει το content, αλλά καθημερινές προπονήσεις, σε 6 εβδομάδες θέλουμε να δείξουμε πόσο πολύ μπορεί να βελτιωθεί ένας παίχτης κάνοντας ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα. Ακόμα και αν το πρόγραμμα δεν είναι refined. Γιατί εγώ πιστεύω πάρα πολύ ότι ό,τι και να κάνουμε στη Howl δεν είμαστε T1. Απλά η ελληνική σκηνή δεν το πολύ κάνει αυτό. Δεν έχει structure, δεν έχει coaching, δεν έχει staff. Οπότε είναι ένα 6 weeks incubation program καινοτομίας, γιατί στο κλάδο της καινοτομίας είμαι, επειδή πρακτικά μπαίνουν και πολλά έτσι, funds, VCs, tech investors στον χώρο των esports με τη νέα ομοσπονδία esports που έγινε ανακοίνωση πριν 6 μέρες με το IRC. Θέλουμε να κάνουμε και εμείς κάτι για να δείξουμε ότι είμαστε κοντά με το industry. Οπότε έχουμε χτίσει ένα 6-week program. Παιδιά, είναι free, δεν πουλάω courses, γιατί το άκουσα και λίγο αυτό όταν το έδειξα. Μου είπανε, πουλείς courses μας. Παιδιά, δεν είμαι ο Tate. Είναι ένας επιταχυντής 6 εβδομάδων για παίχτες esports. Ωραία. Ωραία. Η πρώτη εβδομάδα που ξεκινάει μάλλον την επόμενη Δευτέρα, εκτός και αν το staff μου πάθει το amok και μου το ξεκινήσει την επόμενη Δευτέρα, αλλά πιο πίσω δεν θα πάει, θα ξεκινήσουμε ανακοινώντας τους παίχτες που έχουν ήδη ανακοινωθεί λίγο στο Twitter πιο πολύ. Θα γίνει ένα mechanical assessment. Τι είναι αυτό? Είναι πρακτικά ότι θα μπει ένας... Πόσο ωραία τα λες αυτά. Θα μπει ένας παίχτης ο κάθε παίχτης και θα πρέπει να γίνει assessed mechanically στο ποιο level βρίσκεται. Εντάξει. Από το staff της Howl. On stream. Με justifications. Για να ξέρουμε πώς κάνουμε mechanically assess παίχτες. Όχι τοξικά, όχι δεν μου κάνεις, όχι τα πατάς λάθος, όχι πώς τα πατάς έτσι. Σωστά. Όχι λαδωμένα κουμπιά. Σωστό feedback για mechanical gameplay σε παίχτες που κοιτάνε να μπουν IRL 1 ή IR2. Personalized vote reviews, το οποίο το έχουν κάνει και άλλοι οργανισμοί. Και θα χτίσουμε και ένα νέο function, επειδή δεν το διζάρω εντελώς, από solo queue, team queue. Εντάξει. Πιο πολλά σε αυτό στο stream για να μην το κάνουμε και όλο το leak content. Δεύτερη εβδομάδα
θα χτίσουμε ένα synergy μηχανισμό. Αφού φύγουμε από το assessment, ποιος είναι, σε τι level, θα βγουν κάποια rating scoreboards για να ξέρουμε πού ξεκινάει ο κάθε παίχτης. Στην δεύτερη εβδομάδα, τα δύο roster θα γίνουν patch σε ένα. Άρα θα γίνει ένα pool παιχτών που θα μαγειρεύω παίχτες μεταξύ τους, που δεν θα αρέσει σε κανέναν από τους δύο και το καταλαβαίνω, δεν με νοιάζει ιδιαίτερα. Θα κάνουμε ένα toxic mute scream, που σημαίνει ότι θα παίζουν όλοι χωρίς comms. Και ο Νίκολεξ. Χωρίς comms. Που σημαίνει ότι πρέπει να δούμε πόσο εύκολο είναι να παίξουν scrims οι άνθρωποι χωρίς να επικοινωνούν καθόλου, γιατί καμιά φορά δεν επικοινωνούν όταν χάνουν. Το reverse. Και το τέλος της δεύτερης εβδομάδας θα κλείσουμε και το bot lane μας στο Howl Fighting Roster, που είναι η δεύτερη ομάδα που κατεβάζουμε. Για Paragon Phoenix και HCC την επόμενη χρονιά, και αυτό το είπα. Είναι ίδιος Ζεκάκος μέσα, το support, αλλά ψάχνουμε AD. Οι υπόλοιποι παίχτες είναι όλοι locked. Σατζενίσιους, Ελόι, Δημήτριος Λόρντε, AD, δεν το ψάχνουμε, Ζεκάκος είναι η ομάδα που θα ξεκινήσει στο Howl Fighting, κομμάτι ευραχίωνα στο Χάολαθον. Τρίτη εβδομάδα Tactical Intelligence, Draft Labs, τα έχουμε ονομάσει. Πρακτικά είναι το κλασικό που κάνουν οι ομάδες 4 λεπτά πριν μπουν στο game, που παίζουν με ένα selector και φτιάχνουν drafts και είναι στο πόδι. Αυτό θα γίνει on stream 1,5 ώρα. Theory crafting για mock, για drafts. Γίνει εσύ το επόμενο της Χάουλ. Σωστά. Theory 101, θα βάλω το Μιχάλη μπροστά να μιλάει για θεωρία. Αυτό θα το πουλήσουμε όντως, θα είναι course, όχι αστείωμα, δεν θα είναι. Και θα κάνουμε και one-on-one on AD. Δεν θα πω ποια AD θα είναι one-on-one, αλλά πρέπει να μειώσουμε το ego ενός ανθρώπου συγκεκριμένου, οπότε one-on-one on ADs. Τρίτη εβδομάδα. Τέταρτη εβδομάδα, το αγαπημένο μου, δεν το έχω πει σε κανέναν άλλον, δεν το ξέρουν καν οι προπονητές μου, mental and physical conditioning. Stress test, πόσο έτοιμοι είναι οι παίχτες να παίξουν επαγγελματικό level, πόσο καλά χαντλάρουν tilt, sleep nutrition και mental lessons από μένα, πώς πρέπει να τρως για να κάνεις επαγγελματικό αθλητισμό, είτε παίζεις e-sports, είτε παίζεις μπάλα, είτε παίζεις στίβο, είτε ό,τι και να παίζεις στη ζωή σου. Άμα δεν τρως και δεν κοιμάσαι καλά, τα παπάρια μου θα πάρεις. Λυπάμαι. Week 5. Family friendly να το κρατήσουμε. Συγγνώμη, δεν συγχωρείτε, με μαλώνουν. Το Week 5 είναι heavy on screaming. Είναι πρακτικά ένα ξεκάθαρο scream block από μια επαγγελματική ομάδα. Έχει officials που έχουμε ήδη κλείσει από τώρα. Έχουμε in-house competition και έχουμε και 2-3 showcase για να πάρουν και λίγο branding οι παίχτες. Τι έχουν μάθει μέχρι στιγμής? Έχω μάθει τίποτα που έχω πει εδώ πέρα, ή με έχουν λιώσει, με έχουν στύψει και εγώ απλά παίζω, έχω χάσει και 300 LP? Τι κάνω? Και Week 6, graduation. Ναι, θα σκάσουμε κανονικά με γυλαίκα και καπελάκια, τα πετάμε στον αέρα, αμερικάνικο college, full. Ένα main roster που ελπίζω να έχει κλοκάρει μέχρι τότε, το main roster της Howl's 6 εβδομάδες, versus της Ακαδημίας στο roster, σε ένα best of 5. 3 awards, MVP, Most Improved και Best Leader, τα παίρνω και τα 3 εγώ, γιατί, συγγνώμη κιόλας, εγώ τι θα πάρω. Και ένα last test, παιδιά, αυτό δεν είναι αστείο. Όποιος θα φορέσει μία από τις δύο μπλούζες από Γενάρη, πρέπει να τελειώσει διάρρη σε 12 λεπτά. Δεν αστειεύομαι. Δεν είναι καν negotiable. Πρέπει να τρέξετε 2.000 μέτρα σε 12 λεπτά, έξω από το χιλιάρι, οπότε καλή τύχη, δεν πάνε να είστε fakers, χωρίς το τελευταίο term. Δεν έχουμε contract. Συμφωνείς, Μάρκο? Ναι, αλλά θέλω να μου πεις από πού βγήκε αυτό το task με το τρέξιμο. Δικό μου είναι. Okay. Όχι, απλά βλέπω ότι ο Νίκολεξ μετά από κάθε scream last split έβγαινε μπροστά και περπάταγε και με τηλέφωνο. Και λέω, περπατάει. Γιατί να μην του βάλω και ένα στόχο πόσο να περπατάει, ρε παιδί μου? Αντικειμενικά, ένας παίχτης LOL παίζει παραγωγικά 6 με 7 ώρες την ημέρα. Max. Εγώ ακούω κάτι 14 ώρα λοκάρουμε εδώ. Κάτι 18 ώρα, 30. Ο άλλος δεν κοιμάται 3 μέρες. Είχα ένα support λετονό. Στο έργο. Είχα έναν λετονό support, είχε έρθει τον Απρίλιο, ο Change. Παιδιά, το ορκίζουμε ότι μου απάνταγε 3,5 μέρες, 1,5 μέρα ρεπό. Κοιμότανε 3,5 μέρες. Αυτός δεν γίνεται να γίνει επαγγελματίας παίχτης. Λοιπόν, άρα, αυτό είναι το Howlathon. Ο βασικότερος μας στόχος είναι να κάνουμε αυτό που κάναμε τόσα χρόνια στη Howl. Εγώ το έχω κάνει με περίοδο καραντίνας, αυτό να ξέρετε, σε πάρα πολλούς παίχτες. Ανοιχτό stream, VOD review, πήγαινε τρέξε, πήγαινε φάει, κοιμήσου, τα λέμε αύριο, παρακολούθω το μάθημα. Γι' αυτό και είμαστε και πολύ περήφανοι που έχουν περάσει πάρα πολλοί παίχτες και στη Howl έχουν πάρει πολλά παραπάνω στοιχεία από απλά πρακτικό. Εντάξει, και αυτός είναι ο στόχος μας.
Σίγουρα μας ενδιαφέρει να βγούμε ΜΕΑ, θα το πω και on stream, το έχω ξαναπεί νομίζω, το έχω γράψει σε πάρα πολλά servers. Σίγουρα μας ενδιαφέρει να είμαστε ανταγωνιστικοί με την ελληνική σκηνή του ERL, αλλά σίγουρα μας ενδιαφέρει να φτιάξουμε ανθρώπους που κατά βάση έχουν ελληνικό στοιχείο, γιατί δεν κοιτάμε να πάρουμε imports. Άρα θέλουμε να δουλέψουμε τους παίχτες μας και θεωρούμε ότι άμα δεν δουλέψουμε τους παίχτες μας, όλοι οι οργανισμοί που θα κοντράρουμε φέτος στο HLL θα μας κερδίσουν. Έχουν καλύτερο branding, μάλλον καλύτερο funding, σίγουρα καλύτερους παίχτες και μάλλον πιο πολλή εμπειρία. Για να τους κερδίσεις πρέπει να κάνεις κάτι διαφορετικό. Η Howl θα κάνει τις 6 νυχές και μετά θα τις κάνει μάλλον κάθε χρόνο. Κάτι άλλο πάνω σε αυτό, Μάρκο, θες να ρωτήσεις? Πρώτα θα δουλέψεις και εσύ νομίζω. Εγώ θέλω να αναφέρω μόνο το ότι όλο αυτό θα φαίνεται, ξέρω εγώ. Θα μπορείτε να βλέπετε κάποια πράγματα, κάποια sneak peeks πιο μέσα, ξέρω εγώ. Θα ανεβάζουμε υλικό. Θα είμαστε ενεργοί σε αυτό το κομμάτι. Οπότε όποιος θέλει και τον ενδιαφέρει και για πιο μετά ή θέλει να κρατήσει μια επαφή, θα μπορεί να μας παρακολουθεί. Θα δείξουμε μετά πού, αλλά θα δείχνουμε πολύ υλικό. Αναμένεται. Εγώ ξέρεις τι βλέπω. Βλέπω ότι έχω στο chat τον Jovian που υποτίθεται το τρέξει αυτό και έχω και το Speedy που υποτίθεται ότι είναι ο βασικότερος παίχτης στον οποίο το βασίζουμε αυτό. Γιατί το παράδειγμα του Speedy προσπαθούμε να φτιάξουμε ξανά, απλά να έχει, ξέρεις, fundamentals. Και με κοροϊδεύουνε, bro! Είναι απίστευτο! Δηλαδή, οι δύο άνθρωποι που μου είπαν φτιάξει αυτό, με κοροϊδεύουνε! Τι μείνει Speedius. Καλά, εντάξει. Λοιπόν, γελάω. Είναι επειδή το έχουν ζήσει και ξέρουν ότι ισχύει, οπότε ξέρεις, νιώθουν πιο άνετοι σε αυτό. Εγώ θα παρουσιάσω παίχτες τώρα, να σου πω κάτι. Και staff. Και δεν με νοιάζει. Θα τους βάλω με το χέρι, θα τους δείξω, δακτυλοδεικτούμενος, τους βάλω, τους κολλήσω στο λιγό. Πες μου. Μια ερώτηση πρέπει να απαντήσεις που έκανε και ο Κέρβερς και ο Γκρίζη. Σχολή ανοιχτή, λέει. Σχολή κλειστή, bro. Μας την κλείσανε οι SRG πολλά χρόνια πριν. Ακόμα κλειστή είμαστε, bro. Δεν έχουμε κλείσει. Πάμε. Stilled applications. Παιδιά, απαντάει νομίζω Ναγιαρούκο. Live cat 7. Λοιπόν, shout out Ναγιαρούκο. Ελπίζω να βγει και σε από. Ρε κόβε είσαι PR manager τώρα, δεν μπορώ να μιλάω. Προχωράμε στο επόμενο κομμάτι, που είναι... Το επόμενο κομμάτι είναι οι περσόνες στις οποίες θα βασίσουμε αυτό το Hackathon. Εντάξει, σίγουρα υπάρχουν και άλλες περσόνες, ανέφερα κάποιους παίχτες που έχουν ήδη κλείσει, σίγουρα και οι παίχτες του προηγούμενου split είναι σχεδόν κλειστοί, απλά δεν θέλουμε να τις ανακοινώσουμε γιατί προφανώς δεν μπορούν να κάνουν tryouts με άλλες ομάδες ή να παίζουν σε άλλες ομάδες και να πάνε να σηκώσουν μέα, ξέρω εγώ, σπίτι, φάση. What the fuck, bro, τσίλαρε το λίγο, what the fuck. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε εδώ πέρα. Ο άλλος θα πάει να σηκώσει ωραία Ευρώπη σε λίγο. Λοιπόν, άρα οι 6 περσόνες με τις οποίες θα βασίσουμε το. 5 βασικά, εγώ δεν κάνω τίποτα. Απλά κάνω το μαλάκα. Legit. Που θα βασίσουμε το Hackathon είναι ο Νίκολεξ, τον οποίο είμαστε πάρα πολύ happy να λέμε ότι θέλουμε να είναι και ο παίχτης της Howl και το 26. Να είναι το κλειδί. Εντάξει, κλειδί τώρα. Καλό κλειδί. Παλιό βαρύ medieval μεσαιωνικό κλειδί, ρε παιδί μου. 30... Βαρύ, πολλά χρόνια εμπειρίας. Βαρύ, δηλαδή, ξέρεις. Τώρα, τι να σου πω. Έπαιξε και στο NLC. Ωραία, γκάπαρε το Youngos 3 Games. Οπότε, εμείς είδαμε πολύ μεγάλη διαφορά. Είχαμε κάτι πριν, σαν Howl. Πολλά στοιχεία είχαμε σαν Howl. Αλλά το τρόπος που τα μίξαρε μαζί και τα έκανε ένα πράγμα. Και έφερε και τα δικά του στοιχεία, το work ethic του που είναι πάρα πολύ ψηλό. Αυτό το geekness του να προσπαθεί να βγάλει από τη Μίγα Ξύγκη έδεσε πάρα πολύ καλά το καλοκαίρι με τον Μιχάλη. Εμείς αυτό το στοιχείο που δεν ξέρω αν οι άλλοι οργανισμοί το έχουν δει στο παρελθόν, το κάνουμε nurture, το θέλουμε πάρα πολύ. Οπότε, ο Νίκολεξ σίγουρα είναι ο παίχτης κλειδί της Howl, το 26. Είναι ο μοναδικός ρόλος ο οποίος λυπάμαι ό,τι και να μου φέρει στο Hackathon δεν με νοιάζει. Θα παίξω με το γέρο μου. Εννοώ με τον Λίκο μου. Εννοώ με τον Νικό. Λοιπόν, Head of LoL GM, ευτυχώς. Δεν ξέρω, δεν κόβομαι. Ο Τζόβιαν, ο οποίος γκρινιάζει, by the way, για το διάρρη, λες και είναι πολύ. Σιγά 12 λεπτά είναι, ρε φιλέ. Ο οποίος είναι και στο chat. Ναι, δηλαδή, εντάξει, ξέρω εγώ, Τζόβιαν, Άλεξ, 2 χιλιόμετρα είναι, τρέξτε. Ο Τζόβιαν έχει τρέξει την ομάδα το Spring, ήταν head coach, μετά πήγε στο Lightside, έκανε και μια πολύ ωραίο run με την PvP, μες στην κάβλα. Εμείς το θέλουμε για το κομμάτι που είναι πάρα πολύ δυνατός, που είναι στο managing κομμάτι, πάρα πολύ δυνατός. Έχει και πάρα πολύ in-game knowledge,
άρα σίγουρα θα βοηθήσει και σε αυτό. Θέλουμε ένα level του Division low level του End, είναι και καλός και στο... γενικά έχει πολλά στοιχεία, έχει και streaming, μπορεί να κάνει streamάρι, μπορεί να με μαλώσει, μπορεί να μου πει σε λίγο και φταίς, όλα αυτά τα στοιχεία κάνουν καλό. Δεν ξέρω αν τρέχει διάρκεια 12 λεπτά, είναι βασικό. Λυπάμαι, δεν το κάνω 28. Head coach αναλάβει ο Μιχάλης, ο Michael Lem, ξανά. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι από το δίπτυχο Νίκολεξ Μάικλ στο προηγούμενο split, γιατί πρακτικά ήταν head coach, assistant coach και αλλάζανε ρόλους όλη την ώρα. Οριακά, εγώ δεν μπορούσα να κάτσω στην κλίση. Παιδιά, άμα δεν υπήρχε παραγωγικότητα στην κλίση, δεν μπορούσε να κάτσει. Ήταν απίστευτο. Σε μαλώνανε. Λοιπόν, δεν θα πω προς τα πράγματα για τον Μιχάλη. Seraphine Howl Esports. Δεν ξέρω. Κερδίσαμε με ροζ μαλλιά με split. Ambitionless θα πάρει το κομμάτι του Operations Officially, όλο, το Howl brand πλέον, όλα τα κομμάτια του, από ερωτήσεις μέχρι εξωστρέφεια, μέχρι να τους βάζει σε τάξη, γιατί στο Discord server μας είμαστε λίγο φίλε γκρίζι, είμαστε λίγο borderline για μπαν. Και ο Μάρκος που θα αναλάβει το δυσκολότερο κομμάτι, κατά τη γνώμη μου, έτσι όπως είμαι αυτή τη στιγμή εγώ σαν άνθρωπος, το content, γιατί είμαι πάρα πολύ δύσκολος να με διαχειριστεί κάποιος και να μου πει καν αυτό. Οπότε, καλή τύχη, Μάρκο. Ο Μάρκος θα αναλάβει το content της Howl, πώς θα βγει προς τα έξω, να μην είναι αυτή η χαζομάρα που. Εντάξει, χαζομάρα. Αυτό που κάναμε τώρα μέχρι που κάνω ο Βαζγούλ που έβγαινε και. Τώρα θα έχουμε ένα structure. Άρα, ήδη άμα το σημερινό stream σας φαίνεται ένα μικρό upgrade, είναι επειδή ο Μάρκος το σχεδίασε, όχι εγώ. Εγώ είμαι απλά κάνω τον παρλαπίπα. Εσύ mute. Σωστά, εγώ mute. Και εγώ Ego King. Εγώ στη γωνία με αυτή τη φωτογραφία τη χαρακτηριστική από το HLL Promotion Qualification που ήμουνα. Έτσι ακριβώς ήμουνα. Τόσο αγχωμένος στο πρώτο game. Γιατί ο Κιτκουρούκιν πρέπει να μου πάρει τα λεφτά, αλλά δεν μου τα πήρε. Ελλάδα-Τουρκία 1-0. Λοιπόν, αυτό είναι το staff team του Halathon. Αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα. Δεν ξέρουμε για πόσο θα μπορούμε να το τρέχουμε. Αλήθεια το λέω αυτό. Έχουμε μπει με πάρα πολύ όρεξη. Θέλουμε να τα κάνουμε τα πράγματα όσο σωστά μπορούν να γίνουν, γνωρίζοντας ότι καλώς ή κακώς ούτε το περιβάλλον είναι πάρα πολύ promising, ούτε πάρα πολύ fertile για αυτό που πάμε να κάνουμε. Το πιο πολύ στην Ελλάδα είναι σκάμπι, μια κολοτούμπα από εδώ, έλα να στήσουμε. Ναι, εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε τέτοιο πράγμα. Θέλουμε να δείξουμε ότι στην πραγματικότητα, εφόσον μιλάνε για ομοσπονδίες, για VCs, για καινοτομία, για επενδύσεις γύρω από το κομμάτι των esports, σίγουρα κάποιος πρέπει, αν αυτό είναι scalable και sustainable, να το κάνει σωστά. Θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε σωστά και αν το κάνουμε σωστά θα πούμε, παιδιά, ξέρετε κάτι, αποτύχαμε, δεν γίνεται σωστά. Αλλά πάντα έτσι ήταν η Howl, αυτό εκπροσωπούσαμε. Μπορούμε να δοκιμάσουμε να το κάνουμε σωστά. Και παροτρύνω και άλλους οργανισμούς να το κάνουν σωστά. Αυτό θα πω. Μάρκο, έχεις το λόγο. Πρακτικά ήθελα να μιλήσω λίγο για αυτό που είπες, αλλά το είπες πολύ καλά. Στην ουσία, όσο καιρό ξέρετε τα άτομα της Howl και τη Howl, κάποια πράγματα μπορεί να γινόντουσαν με κάποια είδους memes, με λίγα trolls, με λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, όπως είναι και αυτό το stream, αλλά στο background από πίσω τρέχει κάτι σοβαρό και θα τρέξει πάλι κάτι σοβαρό και όντως θέλουμε να το κάνουμε όσο πιο σοβαρό μπορεί να γίνει στην Ελλάδα και να το αναδεικνύουμε κιόλας για να παίρνουν κι άλλοι θάρρος σε αυτό και να πατάνε πόδι και να λένε ξέρεις έτσι και έτσι και να το κάνουμε μεγαλύτερο. Αν μπορούμε δηλαδή να βάλουμε κι εμείς λίγο το χεράκι μας αυτό, θα ήταν τέλειο. Αυτό ήθελα να πω. Μου έδωσε το λόγο για ποιο πράγμα. Γιατί έχουμε μια ανακοίνωση να κάνουμε, φίλε Μάρκο, την οποία τη σχεδιάζουμε ένα μήνα. Και εγώ σε παρακαλάω ένα μήνα. Μιλάς για την έκπληξη που είπαμε στην αρχή. Δεν έχουμε άλλο. Έχουμε δείξει Halathon, έχουμε πει τι είναι η Howl, έχουμε πει γιατί αυτός ο άνθρωπος έχει τόσο πολύ ego και στα Discord DMs, στο Twitter του λένε ότι είσαι εγωιστής και παπάρας και τον βρίζουν. Δεν ξέρω τι έπαθα χθες. Ο αγαπημένος μου με έβριζε πάλι. Δεν ξέρω τι έγινε. Πάλι με βρίζουν. Αλλά τα ανακοινώσαμε αυτά όλα, τα είπαμε. Οπότε τώρα μένει να πούμε και κάτι έτσι λίγο πιο διαφορετικό από το concept της Howl που ήταν παίζουμε Zinja Level 2 Mid. Η Howl τη γνωρίζετε όλοι για το League of Legends που παίζει και μάθατε και κάποια παραπάνω πράγματα γι' αυτό. Για όλους τους eSports enjoyers θέλουμε να το κάνουμε όπως είπαμε μεγαλύτερο και πιο σοβαρό, οπότε θέλουμε να επεκταθούμε. Σιγά σιγά αλλά θα επεκταθούμε σε ακόμα ένα game
e-sport, που πιστεύουμε σε αυτό πολύ. Έχει δείξει ωραία σημάδια και έχουμε πολύ όρεξη. Και αυτό είναι το rematch. Οπότε Πανεύκολο! ξεκινάμε ομάδα rematch μέσα σε αυτό το e-sport οργανισμό. Είναι ωραίο το structure, επίσης με Έλληνες μέσα. Έχουν ξεκινήσει ήδη κάποια πράγματα να συμβαίνουν στο rematch, οπότε έχουμε υπάρξει και εκεί, έχουμε, μια ταυτότητα ήδη. Παίξαμε στο season το 0 που έφτιαξε η Paragon πάλι. Βγήκαμε τρίτη. Χάσαμε από... Άμα δεν έβγαινες δεύτερος τρίτος, δεν θα ήταν χάουλο. Συγγνώμη κιόλας. Οπότε... Άμα νικούσαμε ισχύει, ναι, δεν θα γινόταν. Τα παιδιά που είναι στην ομάδα, πριν από τη Χάουλ, ερχόμαστε από έναν άλλο οργανισμό, αλλά καθίσαμε και μαζευτήκαμε και πήραμε και κάποιους ακόμα και είπαμε ότι θα φτιάξουμε αυτή την ομάδα σε αυτό το e-sport το οργανισμό. Λοιπόν, δεν θέλω να τους παρουσιάσω 100% γιατί θέλω να επενδύσω πολύ χρόνο. Είναι πολύ σημαντικό να σας δείξω έναν τους παίκτες, αλλά δεν θέλω να το κάνω τώρα. Θέλω μόνο να μάθετε ότι η ιδεολογία του Λύκου έρχεται και στο rematch. Οπότε αυτό θέλω να κρατήσετε. Αυτό θέλουμε να χτίσουμε και αυτό θα δείξουμε σε όλους. Σαν τεράστιος οργανισμός. Λοιπόν, shout out στα παιδιά που είναι στο chat από την ομάδα και έχουμε φτιάξει για σας ένα πολύ ωραίο teaser trailer για να δείξουμε τι έχουμε κάνει, τι θα κάνουμε και τι θα εμφανιστεί στο μέλλον. Παρακαλώ, απολαύστε! Στην εξάπλωση των Superbia. 1-2 κεφάλια να το πρώτο γκολ! Το κέντρο, ο Sleepy είναι ο μόνος παίκτης που δεν είναι ελεύθερος. Η μπάλα πάει όμως στο Κοχόνι, απευθεία σουτ. Κοχόνι, Χοτζόνι, Τζόγκα Μπονίτο είναι το tagline του. Λίγο πιο ψηλά από ό,τι ήθελε ο ίδιος την μπάλα για εκείνο Sleepy με κάποιο μαγικό τρόπο. Θέλω να κάνουν καθυστερήσεις ή κάζω γιατί στο 3-3 μιλάμε για σοπερ πανέμορφος να λέγες μπάλα Sleepy. Κάποιο γκολ είναι να κρατήσει την άμυνα χωρίς άλλο γκολ. Sleepy! Εκμεταλλεύεται το λάθος! Μια αλλαγή εκεί που είναι η Nix έξω από την περιοχή. Περνάει διόντομα! Ankle breaker! Triple ankle breaker! Η Nix κεφαλιά τι κάνει! Γκολ! What the fuck? Αυτό πες να είναι το πιο γαμάτο teaser βίντεο που έχω βγάλει εγώ προσωπικά ποτέ, ακόμα και όταν έβγαζα βιντεάκια καλησπέρα πάρτε λεμονάδες στη γωνία. Επίσης, ποιος είναι το Sleepy ρε μαλάκης, τι βάζει ο γκολ. Τι είναι αυτό, τι γίνεται. Εμφανίστηκε πάρα πολλές φορές, είναι η αλήθεια, γιατί είναι εκεί. Sleepy. Ο Άγκαρα Μέση, Sleepy. Επίσης, Γκάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλο αυτό το commentary, το έχω ξαναπεί, είναι τρομερό. Αλλά ναι, τέτοιο υλικό θα εμφανίζουμε πλέον και στη Howl. Κάποιος ρώτησε γιατί λέγονται SM, θέλω να απαντήσω. Πρακτικά ήμασταν σε έναν οργανισμό πριν που λέγονται Superbia Mentis και φύγαμε από εκεί και ήρθαμε στη Howl, όλη η ομάδα μαζί. Οπότε ξεκινάμε και αυτό που είδατε τώρα είναι μόνο η αρχή. Η αλήθεια είναι ότι το hype είναι πάρα πολύ. Εγώ ήθελα πάρα πολύ καιρό να μπω στο rematch. Το είχα πει στον Μάρκο, το είχα πει στον Adequate. Όχι ότι παρακολουθώ το παιχνίδι, δεν είμαι πάρα πολύ μεγάλος gamer. Εγώ πρωταθλητισμό έκανα και γι' αυτό μ' αρέσουν τα e-sports, γιατί μου θυμίζουν λίγο αυτό το structure του αθλητισμού. Να κάνεις compete και να είσαι ανταγωνιστικός. Αλλά βλέπω το πόσο νωρίς είναι το παιχνίδι και βλέπω και πόσο καλό structure έχει γενικά το Paragon Phoenix. Γενικά από το ξέρω χρόνια. Και το rematch
που μπορεί να στηθεί πάνω στο Paragon Phoenix, δεν είναι και official λίγκες. Και δεν ξέρω, υπάρχει άπειρο ζουμί εδώ να γίνει κάτι ωραίο. Εμείς γενικά σαν Howl είμαστε λίγο περίεργοι. Δεν επενδύουμε χρόνο, διάθεση, όρεξη ποτέ σε non-howlers και αυτό είναι η μεγαλύτερη μας ζημιά στο παρελθόν. Δηλαδή, αν κάτι δεν το κάνει κάποιος που έχει περάσει από Howl, ο Buzzwool δεν ασχολείται. Ήταν πρόβλημά με αυτό. Έχω λίγο ξεκολλήσει από αυτό το mindset, το παλιό, αλλά η αλήθεια είναι ότι χωρίς τον Μάρκο δεν θα μπαίναμε στο rematch. Και χωρίς τους SM δεν νομίζω να στείλουμε ποτέ ομάδα rematch. Οπότε ευχαριστούμε για αυτό το level of trust. Σίγουρα είναι η χρονιά μας, θα πω εγώ, το 26, γιατί έχετε το 25, Μάρκο, δεν γίνεται. Πρέπει να κάνουμε πιο μεγάλα πράγματα φέτος. Ισχύει και θα κάνουμε. Ωραία. Λοιπόν, άρα συνοψίζουμε για να πάμε κάποια στιγμή και να κοιμηθούμε, γιατί έχουμε πει ότι σιγά σιγά η Howl μπαίνει σε ένα στρατιωτικό κοιτώνα. 11.30 ώρα ο σερβερ πατάει shutdown. Το ορκίζομαι, μάγκες, δεν κάνω πλάκα. 1 η ώρα μου έχετε στείλει όλοι καληνύχτα Βαζούλφ, κοιμάμαι, γαροχαλίζω. Με βίντεο. Λυπάμαι. 11 lights out. Σωστός. Άρα, συνοψίζουμε, το Howlathon ξεκινάει όποτε αποφασίσει ο Jovian, αλλά αν αποφασίσει να ξεκινήσει με 2 εβδομάδες μετά, θα αναγκαστεί να βγει γυμνός στο πρώτο stream. Οπότε ή την άλλη Δευτέρα ή την παράλληλη Δευτέρα. 1. 2. Full steam ahead, rematch, Σούζα, τα γκάζια, Αγκάρα Μέση, ποδόσφαιρο, ναι. 3. Βλέπετε 2 σχέδια κάτω. Ο Μάρκος λέει ότι είναι draft. Εγώ θα ήθελα να μην είναι draft. Μάλλον είναι draft. Βγάζουμε 2 νέες εμφανίσεις. Η μία για το Howl Fighting Roster, το οποίο θα τυζαριστεί στο επόμενο Howlathon stream. Ποιοι είναι οι παίχτες, όχι ότι δεν υπάρχουν, απλά δεν θέλουμε να αφιερώσουμε. Να κάνουμε και λίγο spread down, να μην κάνουμε και λίγο το content, ρε παιδί μου. Τους ανέφερα πάντως. Σατζενίσιους, Ελόι, Δημήτριος Λόρντε, AD. Ψάχνουμε. Δεν ψάχνουμε, αλλά ναι. Κοιτάμε λίγο ποιος κινείται Έλληνας πολύ έτσι. Ψάχνουμε τζιγωματικά γενικά στο AD, παιδιά. Τζιγωματικά να πατάνε κουμπιά. Άμα είσαι φλωρός, δεν κάνεις. Λοιπόν. Και Ζεκάκος, σημαία. Δεν γίνεται χωρίς Ζεκάκο να παίξουμε League of Legends, δεύτερη κατηγορία, παιδιά. Λυπάμαι. Άρα, ξεκινάμε δυναμικά. Αν είναι δυνατόν να μην έχει follow EHF το πιο hot brand των esports. Lol. Ποιο είναι το πιο hot brand? Τι λέει αυτό, Φίνι. Όλο ο Αντέκου πρέπει να κάνει. Εσύ, να σου πω κάτι. Δεν ξέρω, έχεις πολλά λάθη εδώ μέσα αυτό που είπες στο statement. Εμείς είμαστε το πιο hot brand. Εμείς είμαστε. Του Μάρκου δουλειά. Λοιπόν, εγώ θα πω ένα πάμε. Είμαι πάρα πολύ ορεξάτος για το Σεπτέμβρη και τον Οκτώβρη. Οι επόμενοι 2 μήνες είναι καθοριστικοί. Θέλουμε να κάνουμε πράγματα διαφορετικά. Δεν θα μας βγουν όλα. Έτσι, είναι σίγουρο. Δεν νομίζω ότι κανείς άλλος έχει κάνει αυτό που κάνουμε εμείς. Έτσι πως το κάνουμε. Εννοώ με λίγο τον τρόπο του μικρά ονόματα, όχι last names και Discord tags. Ποιος είναι ο Αλέξανδρος, ποιος είναι ο Νίκος, ποιος είναι ο Μάρκος, ποιος είναι ο Άγγελος. Μας ενδιαφέρει πολύ να μην είναι εδώ πέρα ένα... πώς το πω, να μην είναι μόνο depression τα e-sports, να μην είναι μόνο άτομα που απλά τρέχουν να φύγουν από κάτι, αλλά να βρούμε ένα πάτημα και να κάνουμε κάτι λίγο πιο, έτσι, πιο σωστό. Μπορεί να μην βγει. Η αλήθεια είναι ότι αν δεν βγει, μάλλον δεν είναι να γίνει. Γιατί θα ρίξουμε όλοι μας το μεράκι και όλοι μας την προσπάθεια, αυτό που η Howl έκανε για 30-40 άτομα, 50 άτομα κατά καιρούς, να το κάνουμε αυτό open, να το δείξουμε, πιο πολύ για να βρουν και άλλοι άνθρωποι φωνή. Και το λέω αυτό με λίγο παραπάνω συναίσθημα, γιατί όποιος με ξέρει γνωρίζει ότι ούτε πολύ ego έχω, αλλά κατά βάθος μας ενδιαφέρει πολύ και εμένα με ενδιαφέρει πάντα. Αν χρόνος δαπανείται πάνω σε κάτι, ό,τι και να είναι αυτό, καλό ή κακό, να βρούμε μία οδό, να το μεγιστοποιήσουμε και να το κάνουμε optimize. Αυτό κάνει represent ο Λύκος με το άσπρο χρώμα και το κόκκινο φεγγάρι. Αυτό είχε δει από πάντα, νομίζω, και ο Μάρκος, που δεν το είχα δει εγώ ακόμα, ότι μπορούμε να το κάνουμε. Αυτό πιστεύαν οι πρώτοι παίχτες της Howl και τα παιδιά που ήρθαν και βάλανε πλάτη, λιθαράκι, στο να κάνουμε πράγματα διαφορετικά. Και εγώ publicly δηλώνω, εγώ,
σαν άγγελος, ότι θέλω να μην αλλάξω. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω. Άμα δεν μπορέσω να το κάνω με τον τρόπο που μπορώ, θα βγω. Και αυτό είναι public commit. Άμα δεν το κάνουμε όπως δηλώνουμε, δεν θα το κάνουμε καθόλου. Ούτε κολοτούμπες, ούτε αλλαξοκολλιές, αλλά αυτό είναι η έκφραση, ούτε μαλακισμένα κόμπλεξ. Εδώ, ανοιχτά, development τους ανθρώπους που θέλουν να γίνουν developed, αυστηρά, όπως πάντα ήμασταν, και εναντίον όλων. Γιατί φέτος, όποιος το είδε, το κατάλαβε, ότι πηγαίναμε όντως εναντίον όλων. Και όλο το και στο HCC εναντίον όλων. Κάποια στιγμή δεν μπορούσε κάποιος να πάει against you. Άμα πέσεις 150 φορές πάνω στον τοίχο, ή θα σπάσει ο τοίχος ή εσύ. Αυτό εκπροσωπεί η Howl. Και αυτό θα εκπροσωπήσουμε τις επόμενες 6 εβδομάδες live. Και πάνω σε αυτό θέλουμε όποιος ασχολείται με το League of Legends ή το Rematch, γιατί αυτά τα δύο brands που ασχολούμαστε, μακάρι να ήταν και άλλα, αλλά δεν έχουμε άλλα resources σε χρόνο, να εκπροσωπεί το ίδιο core value. Αυτά, Μάρκο, το finishing touch είναι δικό σου. Τιμή μου. Γενικά, συμφωνώ, τα είπες πολύ ωραία, δεν νομίζω να μπορώ να τα πω καλύτερα. Παρ' όλα αυτά, θέλω να δώσω έμφαση στο ότι όντως μπορεί να γίνει και έχει χτιστεί πολύ καλά το structure για να γίνει. Μακάρι. Και όποιος πιστέψει και είναι εκεί και θέλει να δουλέψει, και θα τον προωθήσουμε και θα ανεβούμε όλοι μαζί και πιστεύουμε πολύ ότι θα τα καταφέρουμε. Οπότε τα καλύτερα έρχονται και όντως πλέον πάμε για κάτι πολύ μεγάλο και πολύ σοβαρό, όπως είπα και πριν. Το τέλειο. Λοιπόν, εγώ και ο Μάρκος και εγώ, να ξέρετε ο Μάρκος, θα το πω, Μάρκο να το πω Μάρκο. Για πες το. Ο Μάρκος είναι ο πρώτος και ο τελευταίος, όχι τελευταίος, έχει κοιμηθεί κι άλλος ένας, ο πρώτος άνθρωπος που δεν τον ήξερα IRL, που κοιμήθηκε στο κρεβάτι μου. Χωρίς εγώ να κοιμάμαι, by the way. Λοιπόν, είναι ο πρώτος άνθρωπος που έχει κοιμηθεί στο κρεβάτι μου χωρίς να είμαι εγώ εκεί. Έχει κάτσει on my stead μέχρι και στο σπίτι μου. On my stead. Λοιπόν, αυτό το content, είδες τι content βγάζω. Αυτό τώρα θα το κλιπάρουνε. Και αν ποτέ η Howl φτάσει εμένα, θα με κάνουνε ban. Είδες. Λοιπόν, δεν κάνω μαλαξοκολλιές. Λοιπόν, και κλείνω με αυτό. 2. Όχι ένας. 2. Λοιπόν, σας φιλώ. Καληνύχτες. Ευχαριστούμε πολύ που μπήκατε. Ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο σας και που περάσατε. Και από εδώ και κάτω θα προσπαθήσουμε να είμαστε 3 φορές την εβδομάδα live, ξεκινώντας με το Holothon. Και μετά, όταν τελειώσει το content αυτό, θα βγαίνει μόνο στο Jovian. Εντάξει, λοιπόν, καληνύχτες και lights out. Προφανώς. Καληνύχτες.